Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαστε μαζί σας και σήμερα όπως κάθε Σάββατο. Όπως έχουμε ξαναπεί, η εκπομπή μας έχει στόχο να προβάλλει Έλληνες επαγγελματίες, αλλά και να δώσει λύσεις σε ήδη υπάρχουσες σε νέες επιχειρήσεις. Επιστρέψαμε από τις διαφημίσεις και έχουμε τη χαρά να σας δείξουμε τη FlashDent. Είναι ένα καινοτόμο προϊόν στοματικής υγιεινής και πρόκειται για μια οδοντόβρουτσα μιας χρήσης με ενσωματωμένη την ιδανική ποσότητα οδοντόκρεμας. Στην ουσία, μιλάμε για ένα προϊόν 2 σε 1. Αυτό που την κάνει ξεχωριστή είναι ότι δεν χρειάζεται νερό για να χρησιμοποιηθεί, αφού δεν περιέχει στα συστατικά της φθόριο, αλκοόλ και τρικλοζάν. Ανήκει στην κατηγορία των καλλιτικών προϊόντων, είναι γνωστοποιημένο από τον ΕΟΦ και εγκεκριμένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν αντικαθιστά το καθημερινό μας βούρτσισμα στο σπίτι, αλλά αυτό που την κάνει ξεχωριστή είναι η χρήση της κατά τη διάρκεια της ημέρας όπου και αν βρισκόμαστε. Θα τη βρείτε σε πολυκαταστήματα, σούπερ μάρκετ, φαρμακεία, σε αλυσίδες καλλιτικών, σε εστιατόρια, καφέ, κέντρα διασκέδασης και σε πολλά ακόμα σημεία. Θα περάσουμε όμως σε αυτό το σημείο να δούμε ένα βίντεο. Και πολύ καινοτόμο το ότι δεν χρειάζεται να ξεπλήσουμε μετά. Πολύ καλό. Τρομερό, δεν χρειάζεται ούτε νερό, τίποτα. Μ' άρεσε πολύ, πρακτικό πολύ. Είναι απίστευτο, η γεύση του είναι απίθανη. Εάν συνηθίζετε λοιπόν να τρώτε σνακ έξω από το σπίτι, η FlashDent είναι η ιδανικότερη λύση σε ταξίδια, κάμπινγκ, σχολεία. Με λίγα λόγια, μπορούμε να την έχουμε μαζί μας πάντα στην τσάντα μας, αφού μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε οποιαδήποτε περίσταση. Έχει υπέροχη γεύση δυόσμου και θα σας δείξω πόσο εύκολη είναι στη χρήση της. Αυτή λοιπόν εδώ είναι η οδοντόκρεμα, μαζί με την οδοντόβρουτσα, και πιέζουμε από την πάνω μεριά και βγαίνει η ιδανική ποσότητα και τη χρησιμοποιούμε. Υπέροχη γεύση δυόσμου. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι η FlashDent διαθέτει όλα τα απαραίτητα πιστοποιητικά ασφαλούς χρήσης από την ηλικία των 3 ετών και πάνω. Τα παιδιά ξετρελαίνονται για το προϊόν και το βρίσκουν σαν παιχνίδι, αφού χρησιμοποιώντας το τους γίνεται βίωμα η πρόληψη για τη σωστή στοματική υγιεινή. Θα περάσουμε στο σημείο αυτό να δούμε ένα δεύτερο βίντεο.
Η Flashdent είναι ελληνικό προϊόν, νέο στην αγορά και είμαστε περήφανοι που σας το παρουσιάσαμε μέσα από την εκπομπή μας. Στις μέρες μας, το πλέξιμο στο χέρι αποτελεί περισσότερο χόμπι και λιγότερο ανάγκη. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια η δραστηριότητα αυτή φαίνεται να κερδίζει και πάλι έδαφος, ενώ λόγω της οικονομικής κρίσης, πολλοί από εμάς έχουμε επιλέξει να μεταποιήσουμε ή να επιδιορθώσουμε τα ρούχα μας. Παράλληλα, το πλέξιμο ως σωματική διαδικασία, τόσο σε άτομα της τρίτης ηλικίας όσο και σε ασθενείς με χρόνιο πόνο, έχει θεραπευτικά αποτελέσματα. Συμφωνείτε, κυρία Γάγκου? Φυσικά. Εξάλλου, μελέτες από το εξωτερικό χρόνια τώρα έχουν δείξει ότι κυρίως στα ψυχικά νοσήματα, αγχολητικά θα το έλεγα, κάνει πάρα πολύ καλό το πλέξιμο, όμως και στα νοσήματα πόνων, χεριών κυρίως, κάνει πάρα πολύ καλό γιατί είναι σαν ένα είδος γυμναστικής. Ξεχνιέσαι, ξεκουράζεσαι, περνάς καλά την ώρα σου, όμως στην Ελλάδα τελευταία πια δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και ανάγκη που έχει κάνει τις γυναίκες, τις νοικοκυρές, να επιστρέψουν πια σε αυτού του είδους πίσω τα μαγαζιά. Μάλιστα. Επιβίωσης. Αγχολητικό λοιπόν το πλέξιμο, αλλά και ένας αγώνας επιβίωσης στο να μπορέσει η Ελληνίδα μάνα, η Ελληνίδα σύντροφος να φτιάξει μόνη της με το μαλλί τα ρούχα και για να τα προσφέρει στην οικογένειά της. Δεν πετάνε πια τίποτε. Επιδιορθώνουν μπουφάν, φερμουάρ, παντελόνια. Βάζουν στο γόνατα διάφορα παλώματα. Ναι. Όπως τώρα το τελευταίο που άκουσα είναι ότι μπορούμε να επιδιορθώσουμε ή να μεταποιήσουμε το γιακά. Βεβαίως. Έχουμε στο μαγαζί μας τέτοια προϊόντα. Επιστρέψαμε και το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με την προσφορά συμβουλευτικών υπηρεσιών. Περισσότερες όμως λεπτομέρειες θα μας δώσει ο κύριος Χαραλαμπίδης, εκπρόσωπος της εταιρείας ΕΞΕ Συμβουλευτική. Καλησπέρα, κύριε Χαραλαμπίδη. Καλησπέρα, κύριε Μανουσάκη. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πείτε μας λίγα λόγια για την εταιρεία που αντιπροσωπεύετε. Η εταιρεία Access Strategic Consultants είναι μια συμβουλευτική εταιρεία η οποία εστιάζεται σε θέματα στρατηγικής. Έχουμε γραφεία σε Ελλάδα και Κύπρο και εκπροσωπούμε ένα αριθμό πελατών εδώ και πολλά χρόνια. Η εταιρεία ξεκίνησε στην Κύπρο το 2004 και επεκτάθηκε στην Ελλάδα τα τελευταία 5 χρόνια. Ποιες υπηρεσίες δηλαδή προσφέρετε? Έχουμε 3 βασικές κατηγορίες υπηρεσιών. Η πρώτη υπηρεσία, η κατηγορία αν θέλετε, είναι χρηματοοικονομικές υπηρεσίες. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την οργάνωση και την απόδοση των επιχειρήσεων. Το τρίτο κομμάτι έχει να κάνει με στρατηγική. Και έχει 2 υποκατηγορίες, διαμόρφωση στρατηγικής και υλοποίηση στρατηγικής. Μάλιστα. Αυτό που μου είπατε δηλαδή με κάνετε να καταλάβω ότι θέλετε να γίνετε απαραίτητο σε μια εταιρεία η οποία θέλει να επιβιώσει και να προσπεράσει οποιαδήποτε δυσκολία που τυχόν έχει. Ακριβώς. Ο ρόλος μας είναι να βοηθάμε τις επιχειρήσεις να βελτιωθούν και να αυξάνουν και την κερδοφορία τους. Πολύ ωραία. Ποιο μεγέθους επιχειρήσεις εξυπηρετείτε? Εξυπηρετούμε επιχειρήσεις όλων των μεγεθών, αλλά κυρίως μεσαίες επιχειρήσεις με κύκλο εργασιών από μισό μέχρι 30 εκατομμύρια ευρώ. Κύριε Χαραλαμπίδη, θα έχουμε τη χαρά να σας έχουμε κοντά μας και σε μια επόμενη εκπομπή μας. Πολύ ευχαρίστως. Και μπορεί ο κόσμος που παρακολουθεί την εκπομπή και έχει κάποιες ερωτήσεις να τηλεφωνεί στο 210 82 52 104, έτσι ώστε στην επόμενη εκπομπή που θα έχουμε τον κύριο Χαραλαμπίδη να κάνουμε τις ερωτήσεις. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να περάσουμε να δούμε τους χορηγούς της εκπομπής μας. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι, και καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή για τη φετινή σεζόν. Από σήμερα και για κάθε Σάββατο, στη 1 το μεσημέρι, θα είμαστε κοντά σας να σας παρουσιάζουμε ελληνικές επιχειρήσεις και να στηρίζουμε την ελληνική επιχειρηματικότητα. Πρώτος καλεσμένος για τη φετινή μας εκπομπή, για την πρώτη μας εκπομπή φέτος, είναι ο κύριος Λεωνίδας Παπαδάκης, από την εταιρεία My Office. Καλώς ήρθατε, κύριε Παπαδάκη. Καλησπέρα σας, καλή σεζόν. Τι ακριβώς είναι η τηλεγραμματεία και σε ποιους απευθύνεται? Να πω ότι η εταιρεία που εκπροσωπώ είναι η My Office και η τηλεγραμματεία είναι μια υπηρεσία γραμματιακής υποστήριξης εξ αποστάσεως. Είναι μια πλήρως εξοπλισμένη, έτοιμη γραμματεία η οποία υποστηρίζει ελευθεροεπαγγελματίες και επιχειρήσεις και απαλλάσσει τον επιχειρηματία από τη διεκπεραίωση και την ενασχόληση εκτελεστικών εργασιών.
Μάλιστα. Εδώ βλέπουμε ότι η τηλεγραμματεία μπορεί να στηρίξει τον Έλληνα επαγγελματία. Πρόκειται δηλαδή για μια νέα ανάγκη των επαγγελματιών. Η ανάγκη δεν είναι νέα, είναι παλιά, πολύ παλιά ανάγκη. Απλώς η υπηρεσία της τηλεγραμματείας στην ελληνική αγορά είναι σχετικά καινούργια, θα έλεγα. Μάλιστα, πρόκειται δηλαδή για ένα απλό τηλεφωνικό κέντρο. Πώς δουλεύει στην ουσία? Θα σας πω. Δεν είμαστε ένα απλό τηλεφωνικό κέντρο, είμαστε πολύ περισσότερα, αν και αρκετές από τις υπηρεσίες μας βασίζονται στην τηλεφωνική επικοινωνία. Να σας πω ότι ουσιαστικά είμαστε ένα contact center, το οποίο σημαίνει ότι διαχειριζόμαστε τις επαφές των πελατών μας με ποικιλία μέσων, όπως είναι η κλήση, όπως είναι το τηλέφωνο, το fax, το email, η έντυπη αλληλογραφία και οι εφαρμογές online οι οποίες έχουν οι πελάτες μας, και οι εκπαιδευμένοι και έμπειροι εκπρόσωποι της MyOffice διαχειρίζονται τις οποιοσδήποτε επαφές των πελατών μας, παρέχοντας άμεση, εξατομικευμένη, εχέμηθη και χωρίς λάθη εξυπηρέτηση. Για να πω λίγο συγκεκριμένα για το θέμα πώς δουλεύει η τηλεγραμματεία, θα μου δώσετε λίγο χρόνο. Βέβαια. Παρέχουμε ένα αποκλειστικό τηλεφωνικό νούμερο στον κάθε συνδρομητή μας, στο οποίο νούμερο εκτρέπει τις τηλεφωνικές κλήσεις τις οποίες επιθυμεί. Η ενεργοποίηση και η απενεργοποίηση των εκτροπών είναι κατ' επιλογή. Η κάθε κλήση έρχεται στο τηλεφωνικό μας κέντρο και υποδέχεται από το προσωπικό τηλεφωνικό ηχητικό μήνυμα του κάθε συνδρομητή. Με την απάντηση της γραμματέας ταυτόχρονα εμφανίζονται στην οθόνη του υπολογιστή οι οδηγίες για τον τρόπο διαχείρισης των κλήσεων του συνδρομητή μας. Συγκεκριμένα φιλτράρουμε τις κλήσεις, κρατάμε τα μηνύματα των καλούντων, παρέχουμε στους καλούντες τις πληροφορίες και απαντήσεις που μας έχει υποδείξει ο συνδρομητής μας. Ενίοτε επαναπροωθούμε τις κλήσεις στον συνδρομητό μας σε έκτακτη ή τακτική βάση και τον ειδοποιούμε όταν κρίνουμε, πάντα σύμφωνα με τις υποδείξεις του, ότι πρόκειται για επίγον περιστατικό. Ρυθμίζουμε τα ραντεβού του βάσει του προγράμματός του και των υποδείξεών του. Επιπλέον μπορούμε να διεκπεραιώσουμε και εξερχόμενες κλήσεις. Μάλιστα. Να πω εδώ ότι ουσιαστικά κάνουμε μια εξατομικευμένη διαχείριση εξυπηρέτηση των κλήσεων με προσαρμογή της υπηρεσίας μας στις ανάγκες του εκάστοτε συνδρομητή. Για την ενημέρωσή του ο συνδρομητής μας έχει πρόσβαση σε online εφαρμογή για PCs, tablets, smartphone και με επισκόπηση των εισερχομένων του, δηλαδή κλήσεων fax, voicemail, του πελατολογίου, του ραντεβού του και το ιστορικό τους. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στον συνδρομητή μας από παντού να μπορεί να ενημερωθεί online και σε πραγματικό χρόνο για τις εξελίξεις του γραφείου του και να ανταποκριθεί άμεσα βελτιώνοντας την παραγωγικότητά του. Αυτά είναι τα βασικά. Μάλιστα. Και το κόστος, ποιο είναι για όλα αυτά? Δίνουμε λύση στην οικονομική κρίση, μιας και τα πακέτα μας ξεκινάνε από 29 ευρώ το μήνα, με την πάγια χρέωση ανάλογα της τηλεφωνικής κίνησης του εκάστοτε συνδρομητή. Η τηλεγραμματεία όμως επιφέρει αύξηση της παραγωγικότητας και έτσι αποσβαίνει το κόστος της. Επίσης σκεφτείτε ότι κάθε χαμένο τηλεφώνημα, ένα χαμένο τηλεφώνημα μπορεί να είναι ένας χαμένος πελάτης. Και ο πρώτος μήνας είναι δωρεάν για δοκιμή των τηλεγραμματιακών υπηρεσιών της MyOffice. Μάλιστα. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Κοντά μας την κυρία Έφη Κυρικάκη, Διευθύντρια Σπουδών του εκπαιδευτικού οργανισμού Winners Education. Καλώς ήρθατε, κυρία Κυρικάκη. Καλώς σας βρήκα και χαίρομαι που είμαστε στην πρώτη σας εκπομπή της νέα σεζόν μαζί. Καλή επιτυχία. Εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας. Τι διαφορετικό κάνει η Winners Education από ένα οποιοδήποτε άλλο φροντιστήριο? Αναφέρετε τη λέξη φροντιστήριο. Εμείς αναφερόμαστε σε αυτό που κάνουμε ως σχολείο. Σε κάθε περίπτωση η δουλειά μας είναι να ξεχνάνε τα παιδιά όταν μπαίνουν στο χώρο μας ότι βρίσκονται στο σχολείο. Γιατί θέλουμε να βρίσκονται σε ένα χώρο όπου θέλουν να είναι. Η όρεξη και η θέληση για μάθηση είναι βασικό συστατικό επιτυχία στην περίπτωσή μας. Πώς το καταφέρνετε αυτό? Πολύ ωραία ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι δεν το καταφέρνουμε. Εμείς το καταφέρνουν τα παιδιά μόνα τους. Και θα σας δείξω πώς. Θα σας κάνω κάποιες ερωτήσεις και θα μου πείτε ποιο από τα τρία σας φαίνεται πιο ελκυστικό. Τα κινέζικα μου ακούγονται εύκολη γλώσσα. Τα κινέζικα μου φαίνονται εύκολη γλώσσα. Τα κινέζικα νιώθω ότι θα είναι εύκολη γλώσσα. Ποιο από τα τρία? Η τρίτη πρόταση. Αυτό μας δείχνει σε ένα πρώτο επίπεδο ότι είστε κιναισθητικός μαθητής. Έτσι λοιπόν, με ειδικά τεστ βέβαια και όχι τόσο απλά όσο το κάνουμε τώρα,
οδηγούμε τα παιδιά να ανακαλύψουν το μοναδικό τους μαθησιακό τύπο. Όλοι μαθαίνουμε με έναν άλλο τρόπο. Άλλοι μαθαίνουν οπτικά, άλλοι κιναισθητικά, άλλοι ακουστικά και θέλουμε λοιπόν τα παιδιά, ανακαλύπτοντας το δικό τους μαθησιακό τύπο, να ανοίξουν μόνα τους το δρόμο και μπορούν να το καταφέρουν αυτό αν εμείς τους δείξουμε πώς. Τότε είναι που απολαμβάνουν την εκπαίδευση. Βρισκόμαστε στο Ιδεοθέατρο, σε ένα πρωτοποριακό χώρο διδασκαλίας αρχαίας ελληνικής γλώσσας για παιδιά δημοτικού, νηπιαγωγείου, γυμνασίου αλλά και για ενήλικες. Βρισκόμαστε εδώ με τον ιδρυτή του Ιδεοθεάτρου, τον Ραδάναθη Αναστασάκη και τη Διευθύντρια Σπουδών Ευρυνόμη Γαβρά. Επιστρέψαμε και το επόμενο θέμα που έχουμε να σας δείξουμε έχει να κάνει με την εκπαίδευση του σώματος. Να κινείται δηλαδή στους ρυθμούς της μουσικής. Και κοντά μας έχουμε τον κύριο Καραβά Δημήτρη, δάσκαλο χορού από το κέντρο χορού που έχει στο Νέο Ηράκλειο. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καραβά, πείτε μας λίγα λόγια για εσάς. Ασχολούμαι με αυτό το είδος χορού, το λεγόμενο αθλητικό κοινωνικό χορό, περίπου 25 χρόνια. Από το περίπου 1998 και μετά τυχαίνει να είμαι και πρόεδρος του Εθνικού Φορέα αυτών των ειδών χορού και εδώ και 5 χρόνια δημιούργησα αυτό το κέντρο. Μέχρι πρότινος ταξίδευα σε όλη την Ελλάδα και εκπαίδευα κυρίως επαγγελματίες ή αθλητές. Δημιούργησα το κέντρο αυτό για να επεκταθούμε πέρα από την εκπαίδευση δασκάλων, αθλητών κτλ. Να επεκταθούμε και σε εκπαίδευση νέων παιδιών ή ακόμα και αρχαρίων και ανθρώπων που θέλουν να κάνουν αυτό το είδος χορού καθαρά για διασκέδαση και γυμναστική.